Φλόριντα, Μαϊάμι, South Beach, Μαϊάμι. Εκεί μας περιμένουν οι Haha Nomads, ο Κωνσταντίνος και η Νίκη. Τα πιο γλυκά παιδιά του TikTok. Γεια σας! Καλησπέρα σας, καλησπέρα σε όλους. Τι κάνετε? Τι κάνετε? Ζηλεύουμε. Καλά πολύ εμείς, καλά. καλά. Πρωί εδώ στην παραλία Ναι. έχει πάρα πολύ κόσμο που αθλείται και μας άρεσε πάρα πολύ αυτό. Με το που φτάσαμε στην παραλία πετύχαμε μαραθώνιο, 7 η ώρα το πρωί, τρέχουνε, αθλούνται. Παιδιά, εδώ είναι ο χειμώνας τους, αλλά παρόλα αυτά έχουμε 23 βαθμούς Κελσίου αυτή τη στιγμή. Όχι, 26 έχουμε νομίζω. 25, 26 εκεί. Αυτές είναι οι θερμοκρασίες. Στενόμαστε. Αυτό θα ρωτούσα Έχουμε- τώρα, γιατί σας βλέπω κάτω από τον ήλιο και λίγο θα το έχει το 25 του τώρα στο Μαϊάμι, σίγουρα. Βλέπω και την παραλία πίσω και τα φοινικόδεντρα και όλα αυτά. Λοιπόν, πείτε μου Κωνσταντίνε και Νίκη, τι είναι Haha Nomads για τον κόσμο που ίσως για πρώτη φορά ακούει το όνομά σας. Εμείς ανεβάζουμε βιντεάκια από τα ταξίδια μας σε διάφορες πλατφόρμες, για παράδειγμα στο Facebook, στο Instagram, στο TikTok και στο YouTube. Αρχίσαμε αυτόν τον τρόπο ζωής το 2022. Αλλάζουμε διαμονή ανά 5 μέρες περίπου και τα τελευταία 3 χρόνια έχουμε αλλάξει 250 σπίτια. Σε 15 χώρες. Το σκεπτικό σας είναι να ταξιδεύετε όσο περισσότερο και πιο συχνά μπορείτε, αλλά με όσο λιγότερα χρήματα γίνεται, σωστά? Φυσικά, ναι. Αυτό με τη συχνότητα δεν το επιδιώκουμε, βασικά να πω την αλήθεια. οκ. Εμείς ανά εβδομάδα επιδιώκουμε να αλλάζουμε, αλλά επειδή έχουμε και τις αναποδιές μας, μειώνεται ο μέσος όρος. Μέσα στα τελευταία 3 χρόνια λοιπόν είναι γύρω στις 5 μέρες. Ναι, να πούμε όσον αφορά το budget ότι εμάς κατά μέσο όρο μας έχει βγει γύρω στα 2.300-2.500 ευρώ το μήνα για 2 άτομα. Κάτι που για μας είναι σχετικά χαμηλό budget, αλλά για άλλους μπορεί να είναι πολύ υψηλό. Έτσι, όταν λέμε όσο το δυνατόν οικονομικότερα, να λάβουμε υπόψη μας ότι υπάρχουν αμέτρητα budget. Κάποιοι άνθρωποι, για παράδειγμα, ταξιδεύουν εντελώς δωρεάν. Ως αντάλλαγμα, για παράδειγμα, της διαμονής τους και της σύντησης εργάζονται σε hostel και μπορεί να πραγματοποιούν κάποια δουλειά στην άκρη και εν τέλει να τους βγαίνει εντελώς δωρεάν, δηλαδή να παράγουν κάτι στο δρόμο, να πουλάνε τα κοσμήματά τους κλπ. Υπάρχουν άλλοι φυσικά που ξοδεύουν πολύ περισσότερα από εμάς. Σε κάθε περίπτωση όμως αυτό που κάνουμε είναι ότι προσπαθούμε να ζήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερες εμπειρίες ουσιαστικές, να μιλάμε με τους λαούς όπου βρισκόμαστε, να παίρνουμε όσο περισσότερα στοιχεία μπορούμε να υιοθετήσουμε και να μαθαίνουμε τη γλώσσα τους, την κουλτούρα τους. Ήδη μιλάμε 5 γλώσσες, σχεδιάζουμε να μάθουμε την 6η μας γλώσσα φέτος. Παράγουμε υλικό σε 5 γλώσσες και συνεχίζουμε δυναμικά. Ναι, έχουμε και σελίδες στα αγγλικά, στα πορτογαλικά. Πλέον ανεβάζουμε υλικό σε 5 γλώσσες. Και βλέπετε τον Δεν κόσμο να σκοπεύουμε να ταξιδεύει. σταματήσουμε. Έχουμε πάρει φόρα. Να τσοκάτε, επειδή μιλάμε. Εσείς κάνετε μόνο αυτό, μόνο ταξιδεύετε έτσι. Γιατί μιλάμε για χαμηλό budget, αλλά όσο χαμηλό και να είναι ένα budget, για κάποιον που δεν εργάζεται, είναι υπολογίσιμο και ένα εμπόδιο. Εσείς είναι συγκοινωνούντα δοχεία, δηλαδή ταξιδεύετε και ζείτε και καλύπτετε τις ανάγκες της οικονομικής του ταξιδιού με τα έσοδα που έχετε από τα social media. Κάνει πλάνο, Παναγιώτης, κατάλαβες. Προσπαθώ να καταλάβω τον κύκλο Δική μου των εργασία. οικονομικών. Παράλληλα εργάζεσαι, Πολύ έχεις τον καλή χρόνο να ερώτηση. εργάζεσαι, δεν ταξιδεύετε συνέχεια, εργάζεστε κάπου. Ο Κωνσταντίνος έχει άλλη εργασία, είναι μαθηματικός, διδάσκει, ενώ η δική μου εργασία είναι αποκλειστικά τα social media. Και το Κάπως κάνετε έτσι είναι τα πράγματα. Εξ αποστάσεως είμαστε δηλαδή αυτό που ονομάζεται ψηφιακοί νομάδες. Υπάρχουν περίπου 30 εκατομμύρια ψηφιακοί νομάδες στον κόσμο αυτή τη στιγμή. 30-40, κάπου εκεί πρέπει να είμαστε. Και αυτό σημαίνει. Πείτε μου ένα μέρος που πήγατε και σας απογοήτευσε φρικτά, ας πούμε, και είπατε πω εδώ δεν παλεύετε με τίποτα, πρέπει να φύγουμε άμεσα, και ένα μέρος που ξετρελαθήκατε και δεν το ξεχνάτε με τίποτα. Γενικότερα να πούμε ότι αποφεύγουμε το κρύο από το 2020, έχουμε να ζήσουμε χειμώνα. Έτσι μπορούμε να σας πούμε ότι δεν υπάρχει κάποιο μέρος που έχουμε πει αμάν το συχαίνομαι, αλλά με το κρύο δεν έχουμε καλή σχέση. Έτσι Σουηδία, Γερμανία, εκεί Βόρεια Ευρώπη, με το που πιάσουν τα κρύα είμαστε για να τρέχουμε. Γιατί κάθε μέρος έχει κάτι να σου διδάξει. Ακόμα και αυτά που δεν σου αρέσουν τόσο, ή μπορεί να τύχει να βρέχει για μια εβδομάδα συνεχόμενα και να μην δεις πολλά στο μέρος που βρίσκεσαι. Πάντα αυτή η εμπειρία έχει κάτι να σου διδάξει. Καμιά φορά οι αναποδιές είναι αυτές Αυτές είναι που θυμάσαι περισσότερο. Πολύ και άρα σωστό. το χειρότερο μέρος γίνεται το καλύτερο στο τέλος. Ναι, να πούμε βέβαια ότι η Βραζιλία μας έχει αγγίξει πολύ και σύντομα θα είμαστε εκεί για το καρναβάλι για άλλη μια φορά. Θα περάσουμε κάποιους μήνες εκεί. Άρα ο επόμενος προορισμός να φύγουμε μακριά της. είναι αυτός. Λοιπόν, επόμενος προορισμός Βραζιλία. Βραζιλία, το κατάλαβα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εύχομαι ταξίδια, Και εμείς σας ευχαριστούμε. υγεία, χαρά, ομορφιά, χαμόγελο, και σας παρακαλώ πολύ τώρα που θα κλείσει η σύνδεση, τρέξτε και κάντε μια βουτιά για μας όπως είστε. Δηλαδή μπλουμ κατευθείαν μέσα. Έγινε, σας ευχαριστούμε πολύ για το χρόνο σας και ευχόμαστε σε όλους τους Έλληνες ό,τι καλύτερο από καρδιάς.
Και επίσης καλή τύχη στην κυρία Μαρία Καριστιανού στον αγώνα της. Είμαστε μαζί σου, Μαρία. Πολλά Μπράβο. φιλιά σε όλους. Γεια σας. Μπράβο, Καλά παιδιά. σας. Γεια Τα σας. φιλιά μας και την αγάπη μας στον Κωνσταντίνο και στην Νίκη. Είδες και πολύ ωραίο μήνυμα Και στο το φινάλε. τέλος Να Να προς την γυρίσουν να την κυρία, ψηφίσουν όμως, μην είναι σε ταξίδι τότε. προς την κυρία Μαρία Καριστιανού.